Σήμερα φτιάχνουμε τις πιο εύκολες μυστήσιμες κρέπες, χωρίς καθόλου ζάχαρη και μόνο με 4 υλικά που σίγουρα έχεις στο σπίτι σου. Βγαίνουν λεπτές, μαλακές και ελαφριές. Σε ένα μπλέντερ θα ρίξω την μπανάνα, το γάλα και το ελαιόλαδο. Τα αναμειγνύω πολύ καλά μέχρι να έχουμε ένα λεπτό ρευστό χυλό. Σε ένα μεγάλο μπολ ρίχνω το αλεύρι και αδειάζω το υγρό μείγμα. Ανακατεύω καλά με ένα πιρούνι μέχρι να γίνει ηλίο και κρεμώδες. Ζεσταίνω καλά ένα αντικολλητικό τηγάνι ή μάτι, το αλήφουμε με λίγο ελαιόλαδο, ρίχνουμε λίγη ποσότητα και απλώνουμε καλά. Ψήνουμε περίπου 1 με 2 λεπτά την κάθε πλευρά μέχρι να πάρει ένα ελαφρύ χρώμα. Αφού έχουμε ψήσει όλες τις κρέπες μας, σερβίρουμε με γέμιση της επιλογής μας και καλή απόλαυση!